Χαίρετε. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα jig από κόντρα πλακέ για να φτιάχνουμε έκεντρα κοσμήματα στον τόρνο. Πρώτα να βρούμε κάποια κέντρα. Όπως βλέπετε το έκανα το λάθος μου. Οι τρύπες έπρεπε να είναι λίγο πιο μέσα. Για να το βάλω επάνω στο τσοκ έχω βγάλει τις δύο σιαγώνες. Θα χρησιμοποιήσω το ένα κέντρο. Αν και δεν είναι απαραίτητο, πάμε να το κάνουμε ένα σωστό κύκλο. Για να κεντράρω τα αντικείμενα μου λίγο πιο εύκολα, θα κάνω και μερικούς βοηθητικούς κύκλους. Αυτό είναι το jig. Η λογική είναι ότι όσο θα μετακινώ αυτό, πέρα δόθε, μετακινώ και το κέντρο. Πάμε να φτιάξουμε ένα κόσμημα για να το δούμε στην πράξη. Θα δοκιμάσω με ένα κομμάτι ελιάς. Πάμε λίγο να το αισιώσουμε. Και λίγο από μπροστά. Καλό είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να φοράμε και προστατευτικό για το πρόσωπο, γιατί μπορεί να φύγει και τίποτα. Σημαδεύω λίγο αυτό το κέντρο γιατί θα το χρειαστώ και στο τέλος. Τώρα πάμε να μετακινήσουμε τον άξονα περιστροφής. Κάπου εδώ νομίζω είναι καλά. Πάμε να δούμε τι σημαίνει τώρα αυτό όμως. Εδώ κάπου θα κάνω την τρύπα για το κρεμαστάρι. Και κάπως έτσι θα κάνω τα σχέδιά μου. Πρώτα θα δουλέψω στην τρύπα για το κρεμαστάρι. Θα γυαλοχαρτάρω. Πάμε τώρα να σημαδέψουμε τα έκεντρα σχέδιά μας. Τώρα θα γεμίσω αυτά τα αυλάκια με εποξικό στόκο Milliput. Ανακατεύω τα δύο συστατικά μεταξύ τους. Θα περιμένουμε μερικές ώρες να σκληρύνει και θα το δουλέψουμε πάλι στον τόρνο. Προσοχή, μην χάσουμε το κέντρο. Πάμε τώρα να το ξαναπιάσουμε στον τόρνο με το αρχικό του κέντρο.
Πάμε για τρίψιμο. Γύρω στο 400 ξεκινάω υγρό γυαλοχαρτάρισμα με λαδάκι. Πάμε στη χοντρή κεραλιφή. Και στην ψηλή. Και τώρα θα ζεστάνω τη σπάτουλα για να το ξεκολλήσω. Τέλος γυάλισμα με κερί καρναούμπα στον τόνο. Πάμε να του βάλουμε και ένα κορδόνι. Αυτό ήταν, παιδιά, το μενταγιόν μας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκε χρήσιμο. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.